Γεια σας, είμαι η Πατή από την NGM Team στην Affacto και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε το μηχανολογικό σχεδιασμό για το CANSAT στο Fusion 360. Όπως βλέπετε έχω ήδη ένα έτοιμο πολύ απλό μοντέλο εδώ πέρα. Υπάρχει ένα άλλο βίντεο στη σελίδα μας αν θέλετε να δείτε αυτό για το πώς μπορείτε να κάνετε το 3D μοντέλο στο Fusion, αλλά εγώ θα σας δείξω μόνο για το μηχανολογικό σχεδιασμό. Άρα εδώ που έχετε έτοιμο το μοντέλο σας, θα πάμε να ανοίξουμε πρώτα τη σελίδα στην οποία θα δουλέψουμε. Άρα θα πάμε στο Design, εδώ πέρα πάνω άκρη, θα πάμε στο Drawing και μετά θα πατήσουμε From Design. Και θα ανοίξει αυτό εδώ το παράθυρο. Δεν θα αλλάξετε τίποτα εκτός από αυτό το α3, να το κάνετε α4. Και πατάμε OK. Και τώρα θα μας ανοίξει ένα νέο παράθυρο. Και αυτό είναι το χαρτί στο οποίο θα δουλέψουμε. Όπως βλέπετε εδώ έχω ήδη ένα 3D μοντέλο, το 3D μοντέλο πάνω στο ποντίκι μου. Αν δεν σας εμφανίζεται αυτομάτως, απλώς πρέπει να πάτε εδώ πάνω και να πατήσετε Base View και θα σας εμφανιστεί. Τώρα θα το βάλω κάπου εδώ. Εσείς θα το βάλετε όπου θέλετε και όπου πιστεύετε ότι πρέπει για το δικό σας χαρτί. Και το μόνο που θα αλλάξω είναι η κλίμακα, θα την κάνω από 5,2,5. Λοιπόν, και τώρα έχω αυτό, πατάω OK. Ξανά, όποια κλίμακα θέλετε, όπου θέλετε βάζετε το σχέδιό σας. Λοιπόν, και τώρα θα έρθω και θα γεμίσω λίγο το χαρτί, θα βάλω και άλλες οπτικές γωνίες του CANSAT για να γεμίσει και λίγο το χαρτί, γιατί τώρα είναι σχετικά άσχημο και κενό. Άρα, για να γίνει αυτό, θα πάτε εδώ πέρα πάνω που λέει Projected View και θα επιλέξετε το αρχικό σχέδιο. Και από εδώ μετά, όπως βλέπετε, όπου πάει το ποντίκι μου, εμφανίζεται και το CANSAT. Τώρα εγώ δεν θα βάλω πολλές, θα βάλω μία εδώ και μία εδώ. Εσείς βάζετε όπου θέλετε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και θα πατήσω όταν βάλω όσα θέλω, το Create and Continue. Και τώρα έχουμε όλα αυτά τα σχέδια. Και τώρα εγώ θα έρθω και θα σας δείξω πώς να βάλετε διαστάσεις σε κάθε πλευρά για κάθε σημείο του CANSAT. Θα δείξω μόνο στο ορθογώνιο και στον κύκλο σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το ορθογώνιο. Για να βάλουμε καταρχάς να επιλεκτούν να βάζουμε διαστάσεις, πρέπει να έρθουμε εδώ που λέει Dimension για να το πατήσουμε. Αυτό εδώ το κουμπάκι με το κίτρινο. Και τώρα όπου πάει το ποντίκι μου εμφανίζεται και η διάσταση αυτής της πλευράς. Οπότε θα ξεκινήσω να βάζω τις πάρα πολύ απλές. Αυτήν. Να βάζετε όλα τα σημεία του CANSAT, δηλαδή και τα εσωτερικά τυχάκια. Εδώ. Το πάνω τυχάκι. Το πάνω, ναι. Και το κάτω. Ωραία. Άρα τώρα εδώ έχω όλες τις πολύ βασικές διαστάσεις αυτής της πλευράς, της οπτικής γωνίας τουλάχιστον. Αλλά όπως είπα πρέπει να βάζουμε για κάθε σημείο να βάζουμε dimensions για να είναι σωστό το χαρτί. Άρα τώρα που το δικό μου το 3D μοντέλο δεν είναι τόσο λεπτομερές, μόνο δύο άλλες διαστάσεις μικρές πρέπει να βάλω. Αυτή είναι εδώ και αυτή είναι εδώ. Άμα το δικό σας CANSAT είναι πιο λεπτομερές, θα πρέπει δυστυχώς να βάλετε και άλλες. Αλλά εγώ θα δείξω μόνο για αυτές. Άρα για το πάνω, εδώ πέρα μέχρι εδώ, είναι 2,5. Όπως βλέπετε από εδώ μέχρι εδώ. Εμφανίζεται. Και θα πάω από κάτω για να είναι και σχετικά όμορφο. Και θα διαλέξω από εδώ μέχρι εδώ, το οποίο είναι 3. Και κάπως έτσι έχουμε τελειώσει το ορθογώνιο. Τώρα πάμε στον κύκλο που πιστεύω είναι πολύ πιο απλός από το ορθογώνιο, γιατί δεν έχει σχεδόν καθόλου λεπτομέρειες που θα χρειαστεί να βάλουμε και εκεί διαστάσεις. Λοιπόν, ο κύκλος είναι η πάνω όψη του μοντέλου, by the way. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ απλό με τον κύκλο, απλώς πάτε είναι η διάμετρη στην ουσία, οπότε απλώς πάτε στο κύκλο που θέλετε να βάλετε διάμετρο. Θα ξεκινήσουμε με τον εξωτερικό, εδώ πέρα, την 66, τη βάζω κάπου για να φαίνεται και καλά κιόλας, εδώ. Και πάω και εδώ πέρα, πρέπει να φαίνεται όλη η γραμμή στη διάμετρο, που είναι ο εσωτερικός κύκλος τώρα είναι αυτός που θα κάνω.
τον πατάω, τον φτιάχνω και εγώ ταυτόν λίγο. Και όπως βλέπετε κάπως έτσι έχω και τα δύο σχήματα με διαστάσεις και έτοιμα για να είναι σε κανονικό μηχανικό χαρτί. Όπως είπα, αυτά εδώ δεν θα τα κάνω, οπότε το μόνο που μένει είναι να γεμίσετε αυτά εδώ με τις δικές σας πληροφορίες. Ο καθένας έχει διαφορετικά, οπότε εγώ δεν χρειάζεται να σας δείξω τίποτα άλλο. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησε, και άμα σας βοήθησε θα βοηθούσε πάρα πολύ αν μπορούσατε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας, γιατί ποστάρουμε και άλλα τέτοιου είδους βίντεο για να σας βοηθήσουμε και εσάς. Αυτά. Γεια σας.